Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βιντεάκι στον κόσμο μου. Τέλος πάντων, σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμη βιντεάκι σε αυτόν τον κόσμο. Ψόφα. Ωραία, στο τελευταίο βιντεάκι είχαμε βρει αυτό εδώ πέρα το χωριό. Και ναι, το πιο πολύ αυτό που είχαμε κάνει σε αυτό το χώρο, στο προηγούμενο βίντεο. Ψόφα. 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 Άστο, υποχώρηση, υποχώρηση. Γάτα, κρύψου. Υποχώρηση. Λοιπόν, να κοιμηθούμε. Να βλέπουμε πάντα και λίγο τον χαρακτέρα μας. Παναγία μου. Ψόφα! Αυτός γιατί σταμάτησε να καίγεται. Α, ναι! Κόκαλα! Αυτή η σκύλη είναι λίγο άγρη. Υπάρχει πρόβλημα. Να τα μιλήσουμε δηλαδή. Εντάξει. Είχα να νευριάσει με το σκελετό. Και φεύγουνε. Ωραία, λοιπόν. Έχω φούρνο. Α, ωραία. Λοιπόν, κάτσε φτιάξω ένα φούρνο. Γιατί την προηγούμενη φορά δεν είχαμε κάνει σχεδόν τίποτα. Ωραία, πού να τον βάλω το φούρνο. Βάλω τον εδώ πάνω. Δεν βαριέσαι. Ωραία, θα βάλουμε λίγο coal. Θα βάλουμε και αυτό εδώ πέρα να ψήνεται. Ωραία, τι έχουμε που δεν το χρειάζομαι. Emeralds. Αυτά τα είχα πάρει από το χωριό. Μπότες έχω. Α, ναι. Ωραία, ας έξτρα μπότες. Λοιπόν, ας κρατήσουμε μερικά blocks. Λοιπόν, κράτα αυτά. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Ένα. Δύο. Τρία. Ωραία. Είχαμε φτιάξει ένα bucket που δεν έχει νερό. Και... Λοιπόν, αυτά εδώ πέρα τα δέντρα είναι τα μόνα δέντρα που έχω βρει σε αυτό εδώ το μέρος. Οπότε τα κρατήσουμε. Και θα τα σπάσουμε. Ρα, τέλος πάντων, ο στόχος μου στο προηγούμενο βίντεο ήταν να φύγω από εδώ, από το χιόνι. Γιατί δεν είμαι και πολύ μεγάλος φαν του χιονιού, να πούμε, να λέω και την αλήθεια. Στο Minecraft. Τι. Τέλος πάντων. Στο Minecraft δεν είμαι τόσο μεγάλος φαν. Γιατί ενώ στην πραγματικότητα. Εντάξει, με το χιόνι είμαι οκ. Έχω ένα ψωμί, αλλά δεν πειράζει κάτω. Υγεία μόνο. Ωραία, λοιπόν, έχουμε εδώ τους villagers. Πηγαίνουν πάνω κάτω, δεξιά-αριστερά. Λοιπόν, τι άλλο σπίτια έχουμε? Έχουμε κανένα άλλο. Α, δώστε. Κοιτάξτε, δεν θέλω να κλέβω από τους villagers. Ωραία, ούτε να τους σκοτώνω. Δεν είμαι εχθρικός μαζί τους, δεν έχω κάτι. Απλά τα παίρνω μόνο και μόνο γιατί χρειάζομαι. Ποιος κάνει μπάνιο εδώ μέσα? Γιατί, ωραία, κι άλλο φαγητό. Γιατί χρειάζομαι πράγματα. Γιατί εδώ πέρα που βρίσκομαι δεν πρόκειται. Πέρα μπορώ να βάλω νερό. Ναι. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σαν μπανιέρα. Περίμενε. Ναι, κατά τα άλλα δεν πειράζει που κλέβω, παιδιά. Αυτά λεπτομέρειες. Λοιπόν. Και ένα τέτοιο ποτέ δεν έβλαψε κανέναν. Δεν με βλέπει. Δεν με είδε κανείς, παιδιά. Είμαι φουλ σιωπηλός. Εγώ και ο Hitman είμαι. Ωε. Τέλος πάντων.
Ωραία, λοιπόν. Πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να εξερευνήσω λίγο εδώ τριγύρω την περιοχή. Λοιπόν, παιδιά, θα παρατηρήσετε ότι έχω κάνει όλα αυτά στο χάρτη. Ήμουνα εκεί πάνω στον πάγο, στο μπλε σημείο εδώ πάνω, δεν μπορώ να το δείξω. Και έχω έρθει εδώ κάτω. Όχι, το είχα δει. Και παρακαλώ, δώσε μου το αυτό. Και παρακαλώ για να βρω ένα μέρος που δεν έχει χιόνι. Και για την ώρα κάθομαι εδώ προσωρινά. Προσωρινά, δεν θα κάτσω ακόμα πάρα πολύ. Σε αυτό το βίντεο μπορεί κιόλας να φύγουμε. Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Θα δω τι θα κάνω. Ωραία, λοιπόν. Έχουμε το χάρτη. Θυμάμαι ότι ήταν εδώ κάτω στη γωνία. Άρα και εμείς θα πάμε. Από πού να πάμε να εξερευνήσουμε. Πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ. Εν τω μεταξύ θα ήταν βασικά λίγο. Δεν ξέρω πώς θα το έλεγα. Λίγο χάλια. Άμα ο παίχτης μπορούσε να πάθει υποθερμία στο παγωμένο νερό του Minecraft. Αλλά όχι. Ευτυχώς. Οπ, οπ. Αυτά δεν τα είχα βρει εγώ την προηγούμενη φορά. Νομίζω, δεν θυμάμαι. Από εδώ μπορεί να έχει λάβα, ε. Καλά, δεν με ενδιαφέρει τόσο λάβα. Περίμενε. Δώσε μου τα αυτά. Αυτά δεν τα είχα. Αυτά. Πρώτη φορά βρίσκω τόσο καλά πράγματα. Από ένα ruin portal. Να τα λέω και όλα. Και έναν coal. Ένα coal. Μ' αρέσει εδώ πέρα πλάκα πλάκα που είναι. Έχει φάση. Έχει τη φάση του. Δεν υπάρχει και καθόλου λάβα εδώ πέρα. Εντάξει. Ωραία λοιπόν. Σήμερα έμαθα ότι εδώ πέρα υπάρχει ένα ruin portal. Είδατε τι κάνει εξερεύνηση. Άμα δεν εξερευνείς, δεν κάνεις τίποτα. Εντάξει. Άμα δεν εξερευνείς, δεν κάνεις τίποτα. Ωραία. Πάμε από εδώ. Κοιτάζω και το χάρτη. Ναι. Α, για κι άλλα. Αγελαδίτσα. Αγελαδίτσα μου. Αγελαδίτσα μου. Έλα εδώ. Λάδο. Λυπάμαι σε όλους τους φιλόζους. Πώς οι vegan παίζουνε άμα οι vegan παίζουνε Minecraft. Να μαντέψω, δεν θα τρώνε ούτε εδώ κρέας, ε. Να μαντέψω. Έχω, εντάξει, σπόρους. Σπόρους για κολοκύθα θα έχω. Αχα, λοιπόν. Δε τον. Από εδώ πέρα δεν πρέπει να πάω από εδώ, γιατί από εκεί είναι από τα σημεία που πήγαμε κάποιο τρόπο και από εκεί πάνω κάπως πήγα εδώ και δεν αναβαθμίστηκε ο χάρτης, δεν ξέρω πώς. Τουλάχιστον έχω και μια ιδέα για το που είναι το spawn. Α, μια ωραία άσπρη αλεπού. Α, μου αρέσουν οι αλεπούδες του Minecraft. Έλα, φάε. Ψήτ. Φαγή. Φαγητό. Do you want? I have some food. No. Ωραία λοιπόν. Είναι από αυτά τα igloo που νομίζω. Θες πως ναι. Minecraft δεν ξέρω πως θα το εξηγήσω αυτό. Φτιάξε λίγο το παιχνίδι σου. Ναι, ή και όχι. Εκτός κι αν εδώ. Και πάλι εντάξει, δεν με χαλάνε. Παιδιά, έχει torch. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι το τέτοιο του Herobrine. Λάκα κάνω. Όποιος παρακολουθεί και έχει τη θέληση να γράψει κάποιο σχόλιο σε αυτό το βίντεο, θέλω να μου γράψεις άμα πιστεύεις ότι ο Herobrine άμα υπάρχει ή άμα δεν υπάρχει.
Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Άμα τον έβρισκα, εντάξει, θα τρομάξει πάρα πολύ, αλλά όχι ότι τον έχω βρίσκα πολλές φορές. Καλά, εντάξει, θυμάμαι που οι περισσότεροι όταν ήμασταν πολύ πιο μικροί λέγαμε ότι τον έχουμε δει. Εντάξει, εγώ το έλεγα κάποιες φορές. Αλλά έλεγα ότι τον είχα βρει μία. Άλλοι λέγανε ότι τον είχαν βρει και τον... Εντάξει, δεν πάω εκεί κάτω. Λέγανε ότι τον είχαν βρει. Εντάξει, τώρα αυτό είναι αλήθεια. Λέγανε πολλά άτομα ότι τον είχαν βρει και ότι τον είχαν σκοτώσει κιόλας. Ενώ στην πραγματικότητα ούτε πάρα πολλά άτομα ξέρουν άμα υπάρχει όντως. Βασικά δεν ξέρει, ούτε η ίδια η Minecraft δεν ξέρει άμα υπάρχει όντως. Σε μια version του Minecraft υπάρχει, υπήρχε, τότε ξέραν ότι υπάρχει. Τώρα εντάξει, μπορεί ναι, μπορεί και όχι. Λοιπόν, νυχτώνει, λέω να ξαναπάω στο χωριό. Ευτυχώς που έχω υπέροχη μνήμη, σαν του ψαριού. Πλάκα κάνω. Και ξέρω πού είναι το χωριό. Λοιπόν, να τη δεις του ήλιου. Ωραία, λοιπόν, τώρα θα αρχίσει να σπονάρουν mobs. Κάτι που δεν θέλω να συμβεί, γι' αυτό θα τρέξω όσο πιο γρήγορα μπορώ σαν τον Flashman. Α, αυτό το δικό μου το χωριό. Ναι, νομίζω. Κοριανή δική μου, ναι. Όταν βλέπει σε ντούκια άδεια είναι το χωριό μου αυτό. Ναι, δεν θυμάμαι σε ποιο σπίτι. Α, σε αυτό έμενα. Ήμουνα. Εδώ πέρα είχα κλειδώσει ένα βίντεο. Α, ναι. Τον τυπά εδώ πέρα τον είχα κλειδώσει μέσα στο προηγούμενο επεισόδιο για να ζήσει. Γιατί παιδιά χρειάζομαι παρέα. Δεν μπορώ να τους αφήσω όλους να πεθάνουν. Ωραία λοιπόν. Ναι, μην περιμένετε ότι και σε αυτό το βίντεο θα κάνω κάτι πολύ χρήσιμο. Απλά μπορεί τώρα να φτιάξω... Βασικά σκέφτομαι να πάω να φτιάξω ένα base. Να μην μένω εδώ πάνω. Ή να αναβαθμίσω το εδώ πάνω. Λοιπόν, ξέρω τι θα κάνω. Μιας που είμαι στο χιόνι και δεν πρόκειται να βγω ποτέ από το χιόνι, ας αναβαθμίσουμε εδώ πάνω το μέρος. Να το κάνω σαν το σπίτι μου. Αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε σαν τα και καλά θεμέλια του Minecraft. Παρόλο που το Minecraft δεν χρειάζεται σε ό,τι και αν φτιάξεις να του βάζεις θεμέλια. Γιατί είναι Minecraft. Τα πάντα αιωρούνται εκτός από το χαλίκι και την άμμο. Για όσοι δεν ξέρουν ποιο είναι το χαλίκι και η άμμο, τα πάτε να μάθετε. Όσοι δεν ξέρουν, κυριολεκτικά δεν παίζουν Minecraft. Μην το ρωτήσετε καν. Μεγαλύτερη περίπτωση υπάρχει να σας... Δεν ξέρω βασικά, αλλά υπάρχει μεγαλύτερη περίπτωση να μην σας απαντήσουνε. Δώσε το ξύλο! Δεν θέλω το ξυλάκι! Ωραία. Παρά να σας πούνε. Εντάξει, και όποιοι το απαντήσετε, εντάξει. Ούτε respect, ούτε τίποτα. Να μην το απαντήσετε, δεν χρειάζεται να μάθει. Να ξέρει από αυτός. Κόμμας δικαίωμα είναι να μπαθαίνει τι είναι. Δεν παίζει Minecraft. Τέλος πάντων, θα σταματήσω να μιλάω γι' αυτά. Ωραία. Τι μπορώ να φτιάξω τώρα, είναι το ερώτημα εδώ πάνω. Το έκανα αυτό. Τι φτιάχνω εδώ πάνω, σπίτι. Για ένα μπλοκ. Δεν το δέχομαι. Δεν το δέχομαι. Πού είναι? Σι εδώ. Δεν το δέχομαι για ένα μπλοκ. Έλα εδώ. Για ένα μπλοκ δεν το δέχομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ora. Παρκουρίστας. Εγώ είμαι αυτός. Λοιπόν, εδώ πέρα, εδώ πάνω λέω να φτιάξω κάτι σαν ένα σπίτι. Τι λέτε εσείς? Αχα, και εδώ πάνω θα βάλουμε trapdoors. Έτσι, trapdoors. Σε περίπτωση που ανεβεί κάποιος villager, να τον ρίξω. Αυτό εδώ πέρα το μέρος δεν το χρειάζονται. Εγώ ξέρω τι χρειάζονται σε αυτό το χωριό, όχι αυτοί. Δεν τα χρειάζεται αυτά. Καλύτερα πράγματα θα σας φτιάξω εγώ. Εδώ πέρα θα φτιάξω την οροφή μου. Και όποιος αντιμιλήσει θα έχει κακά ξεμπερδέματα. Να δείτε, ποια η διαφορά. Α, βλέπω το σπίτι, βλέπω το μέρος που μένω εγώ από εδώ πέρα. Λοιπόν. Εδώ πέρα σκέφτομαι να βάλω ένα παράθυρο μπροστά από το δέντρο για να βλέπω τη φύση. Κάτι φύλλα δηλαδή. Όλη η φύση που θα βλέπω θα είναι φύλλα. Λοιπόν. Πάμε να κόψουμε τώρα ένα αυτό εδώ πέρα το δεντράκι. Κόψε, κόψε, κόψε. Λοιπόν. Σκέφτομαι... Δεν ξέρω. Λοιπόν. Μου φτάνει νομίζω 24 ξύλο. Εντάξει, δεν θα μπορέσω να το φτιάξω όλο σε αυτό το επεισόδιο. Και τελικά εδώ θα βάλω παράθυρο, άλλαξε γνώμη. Να, εδώ πέρα μπορώ να βάλω κάπου ένα παράθυρο. Α, όχι εδώ, έχω ιδέα. Πέρα θα γίνει μπαλκόνι, παιδιά. Εδώ πέρα μπαλκονάκι, μπαλκονάκι. Ένα μικρό δηλαδή μπαλκονάκι, έτσι να βγαίνεις. Να βλέπεις λίγο τον έξω κόσμο. Έτσι, ένα πολύ μικρό. Ένα μικρό, έτσι, ντακ, και έρχεις και εδώ. Ωραία, πώς θα γίνει τώρα αυτό. Έτσι. Ωραία. Γεια σου σπίτι. Ωραία λοιπόν. Ωραία. Λοιπόν. Κάτι πρέπει να γίνει με αυτό. Ή και όχι. Λοιπόν, ακούστε. Ωραία. Είμαι ένας κάπως καλός builder. Ωραία. Αυτό δεν είναι το καλύτερο πράγμα που έχω χτίσει στη ζωή μου. Αλλά. Ωραία. Αλλά υπάρχει και ένα αλλά. Δεν με ενδιαφέρει. Αυτό είναι το αλλά. Τι θέλεις και παραπάνω δεν έχει. Πάλι το ξυλάκι. Φύγε! Πού πήγε αυτό? Δώσε μου το. Το δώσε μου το. Μπράβο. Και την πόρτα πάνω μου. Μπορεί εμένα μου μοιάζει άσχημο για κάποιο λόγο. Γιατί είναι άσχημο. Ωραία, λοιπόν. Ναι, ωραία. Εντάξει. Εντάξει. Α, για την ώρα αυτό είναι. Ωραία, δεν θα το κάνω μεγαλύτερο το επεισόδιο. Ωραία, τέλος πάντων, παιδιά. Αυτό ήταν το part 2. Ελπίζω σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή. Είναι δωρεάν. Και απαντήστε και αυτό το ωραίο... Το χεράκι το που λέγεται like εκεί, μωρέ. Κάντε το για τη χάρη μου, κάντε το για χάρη μου. Τέλος πάντων, αυτό ήτανε. Εγώ σας αποχαιρετώ. Θα τα πούμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Γεια σας.